Ορειβασία, μωρή, δεν σου είπα ότι θα πάμε. Δεν μπορείς να φορέσεις ένα φλατ. Μου πες ερχόμαστε να γνωρίσουμε ωραίους γκόμενους ορειβάτες. Ναι, αλλά έχουμε να σκαρφαλώσουμε και ένα βουνό. Πώς θα σκαρφαλώσουμε, μωρή, το βουνό έτσι όπως είσαι ντυμένη? Ναι, μόνο που έτσι όπως είσαι εσύ ντυμένη, μόνο το βουνό θα σκαρφαλώσεις. Τι γούνα, μωρή, τι την κότσαρες. Μου πες να ντυθώ ζεστά. Πρόσεξε μόνο, γιατί οι αρκούδες είναι σε περίοδο ζευγαρώματος. Και πού είναι οι ωραίοι γκόμενοι ορειβάτες? Εγώ το μόνο που βλέπω εδώ είναι χοντρός. Τι να κάνω, εγώ την προηγούμενη φορά που είχα έρθει ήταν πάρα πολύ ωραία γκόμενη. Εγώ αυτό που σήμερα μας κλήρωσε ο χοντρός. Επειδή ο χοντρός σας ακούει, μπορείτε να μιλάτε λίγο πιο χαμηλόφωνα? Άσε μας, κουκλίτσα μου, δεν ξέρεις ότι είσαι 517 κιλά. Από εμάς περιμένεις να το μάθεις. Μοντρέ, αυτή δεν είναι για τα μούτρα σου. Συγγνώμη, σε ξέρω από κάπου. Τι να σου πω. Και να έχουμε ξανασυναντηθεί, αποκλείται να σε θυμάμαι. Θα σε ποιο ύψος είναι αμάξι? Δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα, λίγο μετά τη Λαμία. Πω, βαρετή διαδρομή την έχω κάνει, δηλαδή 1500 φορές. Έχεις επισκέψεις. Μεγάλη μου, τι κάνεις εδώ? Δεν είπαμε θα με πάει ράνια. Ήρθαμε, μου έλεγες ψέματα και ήσουν να με κάναν άλλον. Έλα ρε Μιχάλη, με προσβάλλεις τώρα. Πάλι καλά, γιατί θα πέφτανε χοντρά μπουκέτα αν έπαιζε κάτι τέτοιο. Μπουκέτα ακούω. Ναι, ευτυχώς δεν παίζει κάτι τέτοιο. Και γλιτώσαμε και το ξύλο. Και γιατί έχεις εξαφανιστεί όλη τη βδομάδα, τι γίνεται? Τίποτα δεν γίνεται ρε Μιχάλη, όλα καλά. Ωραία, λοιπόν, θα έρθω κι εγώ μαζί σας για παρέα. Άρχεται και ο γκόμενος της Ράνιας. Γιατί τον βρήκαμε? Α, δεν το γλιτώσαμε το ξύλο. Την τύχη μου. Πάω να κλειδώσω τη μηχανή και έρχομαι. Τι κάνεις, μωρό μου? Είσαι καλύτερα? Προς το παρόν, γιατί σε λίγο θα αρχίσουν τα μπουκέτα. Κωνσταντίνα μου, τι κάνεις εδώ? Λοιπόν, να έρθω μαζί σας για παρέα. Τι πρωτότυπη ιδέα! Ναι, Κωνσταντίνα μου, αλλά εμείς θέλουμε να πάμε μόνες μας. Αλλά και ο φίλος της Ράνιας γιατί να έρθει μαζί σας? Βρε πέραση που είχα, δεν το ήξερα αυτό. Μπορείς να κόψεις τα σχόλια. Πάντα πριν την καταστροφή μου έρχεται ένα ανεξήγητο κέφι. Ποια καταστροφή? Κοίτα να δεις, η Ράνια οδηγεί χάλια. Δεν θέλεις να μπεις στο αμάξι, δεν θέλεις. Θέλω. Πες. Αν τρέξω πάρα πολύ όμως μπορεί να γλιτώσουμε το ξύλο. Είδες που θα λύσω όταν ήταν βαρετή η διαδρομή. Γιατί δεν έδιωχνες ένα από τα δύο αγοράκια? Δεν υποψιάζονταν. Δυόμιση πήγαινε, 2,5 γίνανε, θα πάρει χαμπάρι καλή. Ράνια, κόφτο. Εγώ γιατί μπλέκομαι δεν κατάλαβα. Γεια σας.